Γεια σας, είμαι ο Πλή και επειδή το πρώτο επεισόδιο Auspicious είχε βγει fail, είπα να αρχίσω από την αρχή. Λοιπόν, επειδή είμαι και έξυπνος, να σας δείξω κάποια πραγματάκια που έχω κάνει. Farms, κάποια tools. Ναι, αυτό είναι έτοιμο να σπάσει και δεν έχω αρκετά levels για να το κάνω repair. Ναι. Αυτό ήταν Sharpness 3 αλλά μου γύρισε Bane of άνθρωπος. Δεν ξέρω. Κατηγορήστε τους owners του Auspicious. Κάμποσα disc, κάμποσα horse, κάμποσα saddles και κάποια horse armor. Ναι, diamond. Πέρα κάποια random things. Ναι. Ναι, και εδώ πέρα. Και εδώ πέρα έχουμε smite 1, notebook 2, efficiency IV, bane of άνθρωπος 1, feather falling 1, projectile protection 1 και power 1, 5 obsidian, 5 item frame, 34 book, 1 jukebox, 2 notebook, 5 TNT. Και από πάνω, ναι, είναι διόρθω, σχεδόν πεθαμένο anvil, μια diamond 30 που ήταν να σκοτώσουμε το wither, ναι. Καθόμασταν 6 ώρες για να πάρουμε ένα wither. Ναι, έξυπνοι που είμαστε, αλλά δεν βγήκε. Εδώ πέρα αυτά τα βρήκα σε mob spawner. Κάποια ores που επειδή μας έχουν βγάλει το private chest δεν γίνεται να μου τα πάρουν, εντάξει. Ακόμη και ας έχουν φύγει οι κλέφτες. Efficiency V Upbreaking 3, Fortune 3 και γάμο, από τα καλύτερα chance που έχω κάνει. Ένα shovel που θα το πάρουμε τώρα. Ναι, και ένα wither skull. Infinite water για potions. Ναι. Sugarcane farm. Ναι. No! Ναι. Είναι PvP το texture pack, μην ανησυχείτε. Δεν έχει μπαγκάρει τίποτα. Έτσι. Εδώ και εδώ. Ωραία. Λοιπόν. Λογικά σε κανένα 2 επεισόδια, όπως το βλέπετε τώρα, θα φύγω από εδώ και ναι, τελείωνε. Και αυτό εδώ πέρα που βλέπετε οδηγεί στο σπίτι της είναι τα κορίτσια από το Greek Minecrafters channel. Αυτό εδώ πέρα είναι που ενώνει εμένα και έναν άλλον φίλο μου που είναι στο server, που θέλει να μείνει anonymous το όνομά του. Και εδώ πέρα πάμε στην Abaddon City. Από εδώ πέρα. Ναι. Ναι. Γιατί έχω μόνο 2. Λοιπόν. Φαίνεται πολύ ωραίο το μαύρο cobblestone. Πολύ ωραίο. Λοιπόν. Ο στόχος αυτού του επεισοδίου πιστεύω είναι... Όχι! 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 Μπιπ! Μπιπ! Γιατί όλα έχουν μπαγκάρει. Ωραία. Να. Αου. Music. Συγγνώμη απλά. Iron ήταν ή coal? Πρέπει να ήταν iron. Ναι, iron πρέπει να ήταν. Ναι, εντάξει, λίγο lag, εντάξει. Πω.
24 frames. Nice. Yeah. Μαζεύω αρκετά. 23 και 64 στο Hunger Games. Μια χαρά. Αυτό το texture pack δεν θα το δώσω ακόμα. Ακόμη και κάποιοι μπορεί να έχουν βρει ένα παρόμοιο. Εμένα δεν με ενδιαφέρει. Να. Λοιπόν, εδώ πέρα αυτή είναι η Abandon City. Αυτό το βλέπω τώρα. Να. Αυτό είναι τα quest. Είναι τα quest που πρέπει να κάνουν οι άνθρωποι της Abandon City. Εδώ πέρα είναι μια πλατεία στη μέση της ερήμου. Ναι. Εδώ πέρα είναι το σπίτι των δύο κατοίκων της Abandon. Εδώ είναι ο Μπάμπιτς Μπαζούλης, μικρογέμματα. 5 ευρώ για το τίποτα, απλά για να κάτσεις μια χαρά. Αυτό τώρα δεν ξέρω τι είναι. Εξωτική βίλα. Ναι, δεν πειράζει που έχω φάγα damage. The fuck. No. Πώς δεν είναι η farm. No. Εδώ πέρα είναι οι φάρμες των παιδιών. Οι γυλάδες έχουν καπέλα. Μαλλιά. Εγώ γιατί δεν έχω. Μακριά μου. Λοιπόν. Πάμε στο πω. Θα πεθάνω από πολύ damage, ωραία. Σιγά σιγά. Ωραία. Εδώ πέρα είναι αυτό που φτιάχναμε εδώ και... No. Α! Παιδιά, εντάξει τώρα. Έφτιαξε. Να. Όχι. Σπονάρουν εκεί πέρα. Fuck. Εδώ πέρα είναι το Nether. Αυτό το φτιάξα εγώ. Και αυτό. Να. Και συνδέει το hub. Ποιο hub. Ναι. Συνδέει το... πώς λέγεται. Συνδέει το spawn. Ναι, το spawn. Το spawn, ναι. Συγγνώμη. Κάτι έπαθα. Ναι. Συνδέει το spawn με το σπίτι της Shadow. Βασικά με το σπίτι της Shadow. Της Owner. Σπασμένο γέλι. Φωτιά. Fortress. Να βοήθησα κι εγώ σε αυτή την κατασκευή. Πετούσα άτομα κάτω. Ναι. Όχι. What the Παιδιά, είναι buggy server. Εντάξει, είναι buggy ο server ή εγώ έχω χαμηλό. Έχω χαμηλό εγώ. Τι. Τόσο. Φύγει. Δεν είμαι. Αλλά. Δεν θέλεις. Παιδιά, δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται. Μόλις ξεμπλοκάρει το ανοίγω το record. Κατάλαβα, σου έκλεισε πάλι το record. Τι να κάνουμε.
Συγγνώμη για αυτά που έρχονται στο Facebook. Ναι, πήρα το Sandstone σου. Όχι, εντάξει. Ρε, δεν ξέρω γιατί, αλλά κάποτε θυμάμαι που είχα πάρα πολύ... Η Shadow δεν μου έδωσε τον glass. Ποιο glass? Δεν μου επέστρεψε τον glass ενώ. Και εμένα τι με ενδιαφέρει. Θα έπρεπε. Ωραία να σου επιστρέψει glass. Τι σημαντική υπόθεση, Subscribe for more τέτοιες υποθέσεις. Κάτσε να διάσω το inventory μου γιατί... Ναι, αυτό εντάξει, εκτός από mine είναι και drop. Dump. Άρα να πούμε έχω πάρα πολύ λίγο iron. Δηλαδή έλεος. Δηλαδή τώρα έχω... έχω πολλά diamonds και δεν έχω σχεδόν καθόλου iron. Τι είναι αυτό? Τη στέγη να την κάνω όπως την είχα παλιά. Όχι, γιατί δεν είναι χάλια. Άμα την είχες δείξει σε βίντεο θα καταλάβουν οι άλλοι. Την έχω δείξει βίντεο, το ανεβάσω. Παιδιά, αυτό που θα ανεβάσει είναι... Είναι άνω το 18. Ξέρω εγώ. Οκ. Άμα 30 level έχω σύλτας. Μπράβο. Ωραία. Το χαίρεσαι. Και πόσα θέλει αυτό για να το κάνω? Σταμάτα, δεν λέω προσοχές. Τι είπα πάλι? Όχι ρε. 19 τέτοιο και έχω 15. Το βίντεο πώς θα το ονομάσεις? Βοηθάμε τον Τσίλο με το shop και κάνουμε enchant. Όχι. Γιατί μόνο enchant κάνεις? Κάνοντας χαζομάρες. Δηλαδή τώρα αυτό που θα κάνω εγώ τώρα. Δηλαδή τώρα εγώ τώρα. Εσύ enchant κάνεις? Όχι, δεν κάνω enchant, δεν έχω 30 level. Δηλαδή αυτό που κάνω εγώ... Ελπίζω να μην βλέπετε αυτά τα μηνύματα που μου στέλνουν στο Facebook. Αναλόγως, αν κάνεις με το Bandicam μόνο το game record δεν θα φαίνεται. Ωραία. Οπότε μην ασχολείστε. Αλλά αν έβαλες να κάνει όλη την οθόνη. Όχι, δεν έχω. Εννοείς, όταν εννοείς όλη την οθόνη εννοείς Όταν, background. όταν είναι ένα κόκκινο τετράγωνο γύρω-γύρω. Όχι, αυτό είναι, όχι. Γιατί ρε, μια χαρά connection έχω. Γιατί... Πάμε μετά σε κανένα server για PvP. Μ' ακούς? Sorry. Τι έγινε? Τίποτα. Μπήκε μόνο μου στο δωμάτιο για να μην την ακούς κι εσύ. Αυτό που έχεις για να σταματάει το βασικά έχεις για mute ή απλά το Skype mute? Τίποτα από τα δύο. Ναι, σταματάς τον ήχο, πώς το κάνεις? Δεν ξέρω, δεν θυμάμαι. Τώρα το έκανες ρε έξυπνα. Βάλτε γυαλιά. Βάλτε γυαλιά. Βάλτε γυαλιά. 360 scope. Βάλτε γυαλιά. 360 scope. Όχι! Όχι! Βγήκε! Βάλτε γυαλιά. Όχι, άφησε με. Όποτε σου βγάζουμε τα γυαλιά κάνεις χαζομάρες. Ναι, ενώ όποτε μου τα βάζετε είμαι μια χαρά. Για όσοι και λέτε τι κάνεις, είσαι καλά. Όχι, μου σταμάτησε. Φύγε! Φύγε! Σκελετέ, φύγε! Σκοτώστε το! Όχι! Epic. Μόλις είπες έχασα μισό hard για κάποιο λόγο. Μόλις έγραψες στο chat
Έχασα μισό heart. Για κάποιο λόγο. Ή... Δεν λέω για σένα το ή. They see me rolling. Πάνε μες στον έδρα, κάνε μου τη χάρη και φύγε από εδώ. Ναι, εκεί. Ρε, ούτε καν σε βάρεσα. Πάμε, Witch, φάτονα. Μαζί σου, Witch, έτσι. Witch, είσαι χαζή, πέθανε. Α, slow λέει. Όχι, να το. Το έφαγες. Ναι, το έφαγα. Εσύ το έφαγες. Πού είσαι? Με σκότωσες. Πού θες να είναι? Σε σκότωσα. Δεν στο chat. Καταλάβει, εγώ προσπαθούσα να σκοτώσω το creeper να μην κάνει boom. Πολύ ωραία γραμματική. Boom creeper δεν κάνει. Boom creeper δεν κάνει. Creeper, Όχι! Δεύτερο creeper. Όχι. Δεν. Θα το δεις και στο βίντεο. Όταν κάνω το editing. Τι έγινε? Οκ, όλα καλά είναι. Γιατί ανησυχείς, τίποτα δεν έκανες. Ναι, πήγαινα να την αχτήρενω. The scene rolling. Έσνε ο pet. Όχι! Παιδιά, μην αγοράσετε ποτέ τίποτα από αυτόν. Σκοτώνουν τα ίδια τα ζώα. Δεν είσαι ζώο, είσαι αγελάδα με κουστούμι. Ναι, κάποιος δεν με θεωρεί ζώο. Κακό αυτό. Ξέρεις τι, θα φτιάξω κέικ. Τι είπες? Θα φτιάξω ένα κέικ. Να έχει ο σερβερ. Πώς φτιάχνουμε κέικ? Θέλει και ένα αυγό. Θα σε βάλω μέσα στο στάβλο, εκεί που ανήκεις. Ναι, εντάξει. Πάρτα. Όχι, αυτό πάει κάτω. Ακούς? Όχι. Λί. Ναι, ακούω. Γιατί μπήκε αίμα. The light, τι είναι αυτό? Το κέικ. The see me rolling. The hating. Είσαι στο σπίτι σου στην κλούβα. Το σπίτι σου το λέμε κλούβα. Ναι, μη λες στο σπίτι μου κλούβα και δεν Εκεί είναι. είσαι. Όχι. Όχι. Πήγα στο jungle town γιατί βαρέθηκα. Με είχε πρίξει ο Τζαρ. Από το 500 blocks να πω. Όχι. Όμιτζι! Γιατί τι έκανες πάλι? Όμιτζι. Τι έκανες πάλι? Παιδιά, αυτός είναι ο σιδηρόδρομος στη Σάντο. Μέγας εφευρέτης στη Σάντο. Μέγας έξυπνος ο Τσίλο. Δεν το είδα! Παιδιά, το κουνελάκι. ο Τσίλο είναι... Ρε, ήταν ένα κουνελάκι από μπροστά μου και το τέζε καρότα για να έρθει στο pet shop μέσα. Και από πίσω ξαφνικά ένα creeper sky. Το άκυρο θύμα, το κουνελάκι, όχι. Εσύ και το κουνελάκι κλαις. Ναι. Εντάξει, εσύ είσαι λύκος. Εμένα δεν με λυπάζει. Όχι. Επειδή μου έχει κλείσει 2-3 φορές και
βαριέμαι να τα ξανανοίγω, εννοούσα επειδή έχουμε δει πάρα πολλά σε αυτό το σημερινό επεισόδιο. Θα τα πούμε μάλλον την επόμενη φορά. Γι' αυτό Σίγια! είμαι μια Αγελάδα. Αυτός ήταν ένας Λύκος. Σίγια μαλάκες. Yeah. Sorry. Τώρα είμαι μια Αγελάδα με γυαλιά. Είμαι swag Αγελάδα και με καπέλο. Τέλος έβαλες γυαλιά γαμώτο. Και γεια σας.